πολλοί θεωρούν ότι η κυταρίτιδα είναι μία πάθηση. Στην πραγματικότητα δεν είναι καθόλου πάθηση. Είναι ουσιαστικά η κατασκευή του φυσιολογικού ιστού του δέρματος των γυναικών, η οποία ξεκινάει από την εφηβεία. Πολλές φορές ακούμε ότι σημαντικό ρόλο παίζει η λάθος διατροφή, παίζει το κάπνισμα, η έλλειψη γυμναστικής. Όλα αυτά έχουν μεγάλη σημασία, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι αυτό δημιουργείται λόγω της ορμονικής δράσης που υπάρχει μέσα στο σώμα των γυναικών και η οποία ουσιαστικά προέρχεται από τα εστρογόνα. Τα εστρογόνα λοιπόν φαίνεται ότι στις γυναίκες δημιουργούν ένα πιο χαλαρό ιστό, συνδετικό ιστό κάτω από το δέρμα τους, με αποτέλεσμα με το πέρασμα της ηλικίας να δημιουργούνται κάποια μικρά εξογκώματα λίπους που εμείς στο δέρμα μας τα βλέπουμε κλινικά σαν κυταρίτιδα. Γι' αυτό είναι και ενδεικτικό το ότι ενώ 90% των γυναικών πάσχει από κυταρίτιδα, οι άντρες αντίστοιχα δεν έχουν αυτό το πρόβλημα. Σε ελαχιστότατους άντρες θα το συναντήσουμε αυτό και κυρίως σε αυτούς στους οποίους υπάρχει κάποια ορμονική διαταραχή. Όπως και γι' αυτό το λόγο σε πολύ μικρά κορίτσια δεν βλέπουμε το πρόβλημα της κυταρίτιδας, διότι στην ηλικία αυτή δεν υπάρχει έντονη δράση των εστρογόνων. Επομένως, αυτό που διαπιστώνουμε είναι ότι ουσιαστικά η κυταρίτιδα δεν είναι κάποια νόσος, είναι ένα φυσιολογικό αποτέλεσμα της διαδικασίας γύρανσης του δέρματος στους ασθενούς και γι' αυτό και πάσχουμε σχεδόν όλες οι γυναίκες από αυτήν. Είναι ένα αισθητικό πρόβλημα το οποίο όμως μας ενοχλεί, μπορεί να επηρεάζει συνολικότερα τη ζωή μας και γι' αυτό θα πρέπει και να το αντιμετωπίσουμε.